τους Θέρμης με την παράταξη, την παρέμβαση πολιτών, τη δημοτική μας παράταξη. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Είμαι εδώ τώρα σαν εκπρόσωπος της παρέμβασης πολιτών του Δήμου Θέρμης και θα προσπαθήσω να μιλήσω για ένα λίγο πιο πρακτικό ζήτημα, το οποίο εντάσσεται στα πολύ γενικά και ενδιαφέροντα και πολύ σημαντικά που ανέφερε ο καθηγητής νωρίτερα, που είχα και εγώ, ήταν και καθηγητής μου, οπότε έχω το θάρρος να το πω αυτό. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να μιλήσουμε για το τοπικό πολεοδομικό σχέδιο που αυτή την περίοδο εκπονείται όχι σε όλη την Ελλάδα, σε 200, αν δεν κάνω λάθος, 30 δήμους από το σύνολο της επικράτειας. Τώρα, αυτό είναι ένα θέμα που απασχολεί όλους εμάς που ασχολούμαστε με την αυτοδιοίκηση, αλλά και την περίοδο που ασχολούμασταν και κομματικά πιο ενεργά με το ΣΥΡΙΖΑ, γιατί είναι βασικό κομμάτι οργάνωσης μιας πολιτείας. Δηλαδή, το τοπικό πολεοδομικό σχέδιο αποτελεί ουσιαστικά το πρώτο βασικό σχέδιο ρυθμιστικής οργάνωσης, οικιστικού και πολεοδομικού σχεδιασμού μιας περιοχής. Εντάσσεται δηλαδή ακριβώς σε αυτό που λέμε βιώσιμη ανάπτυξη. Καθορίζει τις χρήσεις γης και αυτό που εξετάζουμε τώρα καθορίζει τις χρήσεις γης στο σύνολο του Δήμου ή του κάθε Δήμου ξεχωριστά. Προσδιορίζει τους όρους και τους περιορισμούς για τη δόμηση, καθορίζει τις οικιστικές περιοχές, τα όρια των οικισμών και τις περιοχές προς πολεοδόμηση. Ενσωματώνει τις περιοχές προστασίας. Αυτά είναι πολύ σημαντικά κομμάτια τα οποία δεν έχουν μπει καθόλου στην κουβέντα μέχρι τώρα, που γίνεται τουλάχιστον στη δική μας δημοτική. Στο δικό μας Δήμο. Ενσωματώνει λοιπόν τις περιοχές προστασίας, τις ζώνες ανάπτυξης παραγωγικών δραστηριοτήτων και περιλαμβάνει σχέδια για την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή και τις καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Ιστορικά, αν το πάρουμε, αυτό είναι μια δουλειά που το ξεκίνησε ο ΣΥΡΙΖΑ. Το 2017 το ξεκίνησε, είχε έτοιμη χρηματοδότηση και παραδίδοντας την εξουσία το 19, ήταν πρώτο πλέον να ξεκινήσει. Με ένα σωρό κολλήματα και προσχήματα η Νέα Δημοκρατία το καθυστερεί. Γιατί το καθυστερεί και το κάνει τώρα? Γιατί είναι πολύ προφανής η στόχευση της πολιτικής της, έτσι. Εσείς τι θεωρείτε? Ότι η κυβέρνηση θέλει μια οργάνωση κράτους με σχεδιασμό? Ένα κράτος με δασικούς χάρτες, με εθνικό κτηματολόγιο, με περιουσιολόγιο και εν τέλει, ας πούμε, με οργάνωση της χώρας χωροταξική? Αποδεικνύεται ότι δεν το θέλει. Ας πούμε, αν αναλογιστεί κανείς τη διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, πόσο προχώρησε τους δασικούς χάρτες, πού τους παρέδωσε και πώς τους προχώρησε η Νέα Δημοκρατία, που ουσιαστικά τους αναθεώρησε καταργώντας τους και προσπαθεί να τους ξαναστήσει, ή πόσο προχώρησε το κτηματολόγιο, ή πόσο προχώρησε και, όπως είπε και πριν, και το μετρό και όλα τα σημαντικά έργα υποδομών, κάνει πολύ προφανές ότι η Νέα Δημοκρατία, η τωρινή κυβέρνηση, δεν θέλει οργάνωση του κράτους. Δεν θέλει πολιτικές που οργανώνουν τις δραστηριότητες, που καθορίζουν αυτές προς τα που θα πάει μια κοινωνία. Ακολουθεί μονάχα αυτούς που τη χρηματοδοτούν και καθορίζουν αυτοί ουσιαστικά αποκλειστικά τον τρόπο με τον οποίο αναπτύσσεται η χώρα. Επανέρχομαι λοιπόν τώρα στο τοπικό πολεοδομικό για να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι με τα δικά μας. Καταρχάς, τα σχέδια των τοπικών πολεοδομικών σχεδίων ξεκίνησαν, δηλαδή ουσιαστικά οι ανάδοχοι ανέλαβαν το έργο στην αρχή της χρονιάς του διανύου. Από τότε και μέχρι το Σεπτέμβριο, λίγες ημέρες πριν, ήταν μία περίοδος διαβούλευσης. Αν κάποιος από εσάς έλαβε μέρος σε αυτή τη διαβούλευση, θα μας το πει μετά, αλλά κατά τη δική μου γνώμη ήταν μια πολύ προσχηματική διαβούλευση. Τι έγινε δηλαδή?
2-3 φορές εμείς στο δικό μας Δήμο μαζευτήκαμε και μας είπε ο Δήμαρχος ότι εμείς ονειρευόμαστε ένα Δήμο Θέρμης που θα κυριαρχούν τα εξής 3 γράμματα: ε, και κ. Έρευνα, εκπαίδευση και οικονομία. Αυτό ήταν λοιπόν το σχέδιο του Δήμου που το εξεργαζόταν όλο αυτό τον καιρό για αυτό το τεράστιο θέμα που είναι το τοπικό προοδευτικό σχέδιο, ο καθορισμός των οικισμών δηλαδή και ο καθορισμός των χρήσεων γης. Η οργάνωση όλου του Δήμου. Ίσως το σημαντικότερο πράγμα με το οποίο ασχολούμαστε τα τελευταία χρόνια. Και τι μας έλεγαν λοιπόν και τι έλεγαν σε όλο τον κόσμο, και δεν το έλεγαν και μόνο οι άνθρωποι της διοίκησης, τα έλεγαν και οι μελετητές δηλαδή, και απορώ γι' αυτό. Πάρτε μέρος στη διαβούλευση του Υπουργείου. Δηλαδή, τι, για ένα τέτοιο εξειδικευμένο θέμα, που εδώ πέρα τώρα, άμα κάτσουμε 10 μηχανικοί, άλλα θα καταλάβουμε ίσως από τους χάρτες, αν δεν κάτσουμε με προσοχή να τους διαβάσουμε, γράψτε λοιπόν εκεί πέρα στο Υπουργείο τι σκέφτεστε. Όχι καλύτερα να το γράφαμε στο Facebook, στο Instagram, ξέρω εγώ, και ό,τι άλλη σακλαμάρα, να ξεκατηνιαζόμασταν για τέτοιο θέμα. Δηλαδή, τώρα αυτό είναι η διαβούλευση, ήταν η απόλυτη κοροϊδία. Και φτάνουμε λοιπόν, αφού γίνονται όλα αυτά, 4 Ενάτου, τον προηγούμενο μήνα, μας παρουσιάζουν οι ανάδοχοι τα 3 εναλλακτικά σενάρια για το τοπικό προλοδομικό στις 3 δημοτικές ενότητες. Τώρα εμείς, προφανώς οι περισσότεροι είστε συνδημότες και γνωρίζετε ότι έχουμε 3 δημοτικές ενότητες στο Δήμο Θέρμης, δημοτική ενότητα Θέρμης, δημοτική ενότητα Μίκρας, δημοτική ενότητα Βασιλικό. Διαφορετικά χαρακτηριστικά εντελώς, αλλά το τοπικό προλοδομικό, και αυτό είναι καλό, αφορά το σύνολο. Λοιπόν, τα 3 εναλλακτικά σενάρια, πολύ περιληπτικά να σας πω. Το πρώτο σενάριο είναι ένα σενάριο αναφοράς. Το έχω φέρει καθόλου εδώ πέρα. Δηλαδή, τι είναι, δεν κάνουμε τίποτα. Πώς είναι η κατάσταση σήμερα, αυτή. Το δεύτερο σενάριο είναι η ήπια παρέμβαση. Δηλαδή, και η ήπια παρέμβαση στην πρόταση τους αφορούσε μόνο την ήπια παρέμβαση στις επεκτάσεις των οικισμών. Έτσι. Ουσιαστικά η πρόταση στο ζήτημα χρήσεων γης εκτός σχεδίου, που είναι πάρα πολύ σοβαρό για κάποιες δημοτικές ενότητες, δεν ασχολούνται καθόλου, έβαζε μια γενικότερη, αυτό το πράσινο, αγροτική γη και τέλος. Υπήρχαν και στα παλιότερα, δεν είναι κάτι, θα σας τα πω αργότερα. Και το τρίτο σενάριο, πιο δυναμικής ανάπτυξης και λίγο μεγαλύτερες εκτάσεις των οικισμών, πάλι πολύ συντηρητικές όμως. Τώρα, ποιες είναι οι απόψεις μας γενικά για όλα αυτά τα πράγματα. Ο μελετητής παρουσίασε λοιπόν αυτά τα σενάρια και λέει ότι οι επεκτάσεις των οικισμών, παράδειγμα, να ξεκινήσουμε να μιλήσουμε για τα 2 πράγματα που είναι οι επεκτάσεις των οικισμών και εκτός σχεδίου μετά. Για τις επεκτάσεις των οικισμών. Οι επεκτάσεις των οικισμών προκύπτουν από έναν αλγόριθμο, ένα μαθηματικό τρόπο υπολογισμού, με βασικότερα δεδομένα που λαμβάνει υπόψη είναι η αύξηση του πληθυσμού και ένας μέσος συντελεστής και κάποια άλλα πράγματα που καταλήγει τελικά σε ένα συντελεστή που είναι ο συντελεστής χωρεσμού. Ανάθεμα αν κατάλαβε κανείς πώς γίνεται ο συντελεστής χωρεσμού. Έγιναν ένα σωρό φορές κάποιες πιο τεχνικές, μάλλον όχι ένα σωρό φορές, είναι λάθος έκφραση, έγιναν κάποιες μικρές σκέψεις, κάποια τεχνική που λίγο περισσότερα πράγματα γνωρίζουμε και οι ειδικοί σύμβουλοι του Δήμου κτλ. Προσπαθώντας να καταλάβουν τι ακριβώς είναι ο αλγόριθμος. Η πρόταση που τελευταία φορά πρώτα τους είπα: βάλτε από κάτω και μια ρήτρα αναπροσαρμογής, να μην καταλαβαίνει κανείς δηλαδή πώς θα βγαίνει το συμπέρασμα. Τελικά βγαίνουν αυτοί οι συντελεστές χωρισμού στο Δήμο μας και ποιο είναι το συμπέρασμα? Ότι από ένα Δήμο που έχει 17 οικισμούς, ο μόνος οικισμός ο οποίος πρέπει να έχει μια σοβαρή επέκταση για να επεκταθεί ο πληθυσμός, ποιος είναι? Η Θέρμη, βέβαια. Η Θέρμη έχει ανάγκη από επέκταση, δεν έχουν ανάγκη όλοι οι άλλοι που δεν έχουν σχέδιο εδώ και 30 χρόνια. Αυτό είναι το συμπέρασμα αυτού του σπουδαίου μαθηματικού τρόπου υπολογισμού. Εγώ θα έλεγα και την Ελλάδα, η Αθήνα έχει παιδιά ανάγκη να πάμε όλοι στην Αθήνα δηλαδή, και γιατί ασχολούμαστε τώρα με την επαρχία για παραγωγικό μοντέλο και τέλος πάντων. Λοιπόν, επανέρχομαι σε αυτό. Με αυτόν τον τρομερό τρόπο λοιπόν υπολογισμού φτάσαμε σε τέτοια συμπεράσματα. Είναι προφανές ότι όλες οι τοπικές κοινωνίες καταλάβαν ότι δεν είναι ένα πράγμα το οποίο θα ωφελήσει. Εδώ έχουμε οικισμούς στη δική μας δημοτική ενότητα που δεν έχουν κάνει καμία επέκταση σχεδίου. Τώρα, πολλοί από εμάς ξέρουν και τις διαμάχες. Δηλαδή, στα Βασιλικά είχαμε μια διαδικασία επέκτασης σχεδίου στη δημοτική ενότητα που ξεκίνησε από 2.500 στρέμματα, έφτασε ξέρω κάποια στιγμή η χρηματογράφηση στα 8.500, αλλά ήταν μια σοβαρή επέκταση, άσχετα αν έφτασε να είναι αρκετά μεγάλη, και τώρα πάμε να προτείνουμε τη μηδενική επέκταση. Κανένας οικισμός τίποτα.
τίποτα. Ο οικισμός των Βασιλικών μονάχα επεκτείνεται σε ένα παλιό κομμάτι του Πουσού του 91, το οποίο είναι και δομημένο άναρχα και παράνομα το λέω ευθέως, γιατί όλοι οι δήμαρχοι τα προηγούμενα 30-40 χρόνια αφήνανε τους κατοίκους να βγάζουν άδειες σαν εντός σχεδίου, δίνοντας κάτι βεβαιώσεις σε περιοχή που είναι εκτός σχεδίου. Και τώρα θα κολοδομήσουμε αυτή τι θα κάνουμε, δηλαδή θα πάμε να νομοποιήσουμε μια εφιστάμενη κατάσταση. Μόνο στα Βασιλικά και σε κανέναν άλλο οικισμό. Γιατί κανένας οικισμός από αυτούς λέει δεν χρειάζεται επέκταση. Το βγάζει το μοντέλο. Αυτό δεν είναι πολιτική, έτσι, είναι προφανές. Η πολιτική καθορίζει προς τα που θα πάμε, πώς θα αναπτυχθούμε. Αυτό είναι να ακολουθούμε τι θέλουν αυτοί που έχουν λεφτά, που τα επενδύουν κάπως στο δεύτερο κομμάτι, ας πούμε, που είναι τελικά το real estate στην Ελλάδα, που μπορούν να κάνουν περισσότερα λεφτά. Εκεί λοιπόν, εκεί να γίνουν επεκτάσεις, έτσι να αναπτυχθεί το μοντέλο. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο. Να δώσω το μέσο και εγώ. Πάμε λίγο τώρα στα πρακτικά ζητήματα. Εμάς, σαν παράταξη, μας απασχολεί το θέμα αυτό, μας απασχολούσε πάντα. Το έχουμε γράψει σε όλα τα προγράμματά μας, τα προεκλογικά. Και ενώ ο Δήμος, ο οποίος έχει τεχνικές υπηρεσίες, έχει καμιά 50 μηχανικούς, δεν είχε ούτε μία πρόταση ακόμα και τώρα, όταν κατεβήκαμε, τώρα θα παρουσιάσει την πρόταση στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν κάθισε να μελετήσει και να διαβολευτεί με τον κόσμο. Έχουμε καταφέρει να έχουμε τουλάχιστον για τις δύο δημοτικές ενότητες μία ολοκληρωμένη πρόταση και για τη δημοτική ενότητα της Θέρμης έχουμε μία πιο θεωρητική πρόταση, η οποία και αυτή θα αποτυπωθεί πιο πρακτικά. Αυτές τις προτάσεις τις έχουμε καταθέσει. Η πρώτη έχει κατατεθεί και έχει πρωτοκολληθεί παντού υπουργείο κτλ. Η δεύτερη θα πρωτοκολληθεί από τη Μίκρας. Και θέλω να πω ότι ακόμα και με τις ελάχιστες δυνατότητες που έχουμε, συμμετέχουμε πιο ενεργά από το Δήμο στο να διαμορφωθεί τουλάχιστον μια άποψη των ανθρώπων για το τι πρέπει να γίνει. Ποια είναι λοιπόν η πρότασή μας? Θα πάρω μία-μία τις δημοτικές ενότητες. Θα ξεκινήσω από Βασιλικά, θα πάω στη Μίκρα και θα καταλήξω στη Θέρμη. Γιατί ξεκινάω έτσι? Γιατί τα Βασιλικά δεν έχουν χρήση γης στη δημοτική ενότητα. Υπάρχει γενικό πολεοδομικό μόνο στα Βασιλικά, στο προϊφιστάμενο οικισμό. Και λίγο έξω από αυτό που πολεοδομείται. Λοιπόν, για τα Βασιλικά, πέρα από τα τρία γενικά που λέει ο Δήμος, δηλαδή έρευνα, εκπαίδευση και καινοτομία, που είναι απλά μια καραμέλα, εμείς θεωρούμε το σημαντικότερο είναι ο πρωτογενής τομέας. Δεν θεωρήσαμε ποτέ ότι τα Βασιλικά πρέπει να αναπτυχθούν όπως αναπτύχθηκε η Θέρμη ή όπως αναπτύχθηκε η Μίκρα ή κάποιος άλλος όμορος Δήμος. Τα Βασιλικά ήταν και είναι ακόμα ο πιο κοντινός λαχανόκηπος στη Θεσσαλονίκη. Ίσως να έχουμε τα ποιοτικότερα προϊόντα. Αν κάποιος πάει και πιάσει το χώμα εκεί κοντά στο ποτάμι, θα δει ένα μαύρο οργανικό χώμα το οποίο σε ελάχιστα μέρη το βρίσκει. Αυτό λοιπόν κάθε μέρα και εκλείπει. Και ενώ ώρες και μας πιάνει μια διάθεση και σκεφτόμαστε και λέμε τι καθόμαστε και ασχολούμαστε, αφού έτσι μας πάει η κατάσταση, όλα θα χτίσουμε κάποια στιγμή, δεν θα μείνει τίποτα. Λέμε όμως τελικά ότι σε 50 χρόνια, όταν θα θέλει κάποιος να φάει ένα φρέσκο προϊόν καλής ποιότητας, δεν θα το βρίσκει από εδώ πέρα και θα αναγκάζεται να παίρνει προϊόντα που τα εισάγουμε από Πολωνίες, δεν ξέρω από πού, όπως γίνεται και τώρα. Και όλοι οι κάτοικοι που είναι ένα ενεργό κομμάτι, ας πούμε, της περιοχής που ασχολούνται με την αγροτική παραγωγή κυρίως και με την κτηνοτροφία σε κάποιους οικισμούς λίγο πάνω, θα αναγκαστούν να γίνουν υπάλληλοι σε κάποιες άλλες ιδιωτικές δραστηριότητες. Άρα λοιπόν θεωρούμε ότι η προστασία, αρχικά ίσως και η ανάδειξη, αν μπορούμε, του πρωτογενούς τομέα είναι θεμελιώδους σημασίας. Γι' αυτό λοιπόν στα Βασιλικά, στη δημοτική ενότητα, θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρξει αρχικά μια σοβαρή επέκταση των οικισμών, η οποία, και αν δει κανείς ακόμα και τα στατιστικά της πολεοδομίας, που δείχνει ότι η περιοχή, η δική μας, έχει περισσότερες οικοδομικές άδειες ακόμα και από τις περιοχές της Μίκρας που έχει περίπου τριπλάσιο πληθυσμό. Αυτό δεν αποτυπώνει κατοίκους που έρχονται όπως τη Θέρμη από άλλες περιοχές. Αυτό μάλλον μας δείχνει ότι αυτό απευθύνεται σε τοπικούς, οι οποίοι κάνουν μια προσπάθεια να κατοικήσουν εκεί πέρα οι οικογένειές τους και
κοντά στην δραστηριότητά τους να έχουν και την κατοικία τους. Άρα λοιπόν θεωρούμε ότι όλοι οι οικισμοί έχουν ανάγκη από μία επέκταση. Και με δεδομένο ότι 30 και 40 χρόνια τώρα δεν έχουν καμία επέκταση, δηλαδή όταν η επέκταση που ξεκίνησε πριν από 20 χρόνια αφορούσε 2.500 στρέμματα μήνυμου και τώρα μιλάμε για καμιά 500 στρέμματα, καταλαβαίνουμε ότι δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα, στις πραγματικές ανάγκες αυτό το οποίο προτείνουν οι μελετητές. Άρα, μιλάμε για οικισμούς που θέλουμε να έχουν μια σοβαρή επέκταση. Δεν μπήκαμε στη διαδικασία σαν παράταξη να καθορίσουμε τα όρια. Τα όρια πρέπει να καθοριστούν μετά από μια πολύ σοβαρή και σε βάθος διαβούλευση και με τους κατοίκους και με όλους τους επιστημονικούς φορείς. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Άρα λέμε ότι ποσοτικά πρέπει να μεγαλώσουν. Περνάμε τώρα λοιπόν στις χρήσεις γης της εκτός σχεδίου περιοχής, τις οποίες είπα ότι θα έχουμε σαν πρώτο στόχο να προστατεύσουμε την αγροτική γη. Γι' αυτό το λόγο θέτουμε δύο πολύ μεγάλες περιοχές με αγροτική γη, αλλά με λίγο διαφορετικά χαρακτηριστικά. Το βασικό κομμάτι του κάμπου και μέχρι τα ριζά των ορεινών όγκων και ένα κομμάτι επίσης πίσω από τον Αγιαντώνη που έχει χαρακτηριστικά καθαρά καλλιεργητικά, θεωρούμε ότι είναι αγροτική γη, χωρίς όμως να επιτρέπεται εκεί πέρα η κτηνοτροφία. Αυτό γιατί υπάρχουν και πάρα πολλές κατοικίες, υπάρχουν και πάρα πολλές άλλες υφιστάμενες δραστηριότητες που δεν θα ήταν πολύ καλό εκεί πέρα να εντάσσουμε μέσα για κτηνοτροφικές μονάδες. Στις περιοχές που ανεβαίνουμε στα ορεινά, δηλαδή την περιοχή προς την Περιστερά Λιβάδι, όλο εκείνο το κομμάτι του αγροτήματος και την περιοχή Μονοπηγάδο Αγιαντονίου, βάζουμε πάλι αγροτική χρήση, αλλά και με την κτηνοτροφία. Καθορίζουμε 8 ζώνες μικρές τουρισμού, υφιστάμενες και περιοχές οι οποίες δείχνουν να έχουν αυτή την τάση. Καθορίζουμε μια μεγάλη αξονική χρήση στην Εθνική Οδό, παρότι οι μελετητές λένε ότι είναι αντιεπιστημονικό η αξονική. Όχι, είναι επιστημονικό να μην κάνουμε καμία επέκταση και να χτίζουμε όλο εκτός σχεδίου. Τέλος πάντων, καθορίζουμε μια αξονική χρήση στην Εθνική Οδό και μια ΒΙΠΑ κάτω από τη Λακιά σε μια περιοχή που είναι υλοποιημένες αρκετές τέτοιες δραστηριότητες. Αφήνουμε κάποιες τουριστικές επίσης που υπάρχουν στα Λουτρά και μια περιοχή εκπαιδευτικής δραστηριότητας στα Βρέζια. Τώρα είναι τοπονύμια που δεν σας λένε πολλά, αλλά είναι μια περιοχή στα όρια της Δημοτικής Ενότητας Βασιλικών με την Νέα Ρεδεστό, σε περιοχή που υπάρχουν ήδη θετικές δραστηριότητες. Είμαστε κοντά στο Ινστιτούτο Δασικών Ερευνών και είχαν γίνει στο παρελθόν πολλές προσπάθειες να γίνουν κάποια εκπαιδευτικά ιδρύματα. Για τα των Βασιλικών μπορώ να σας πω πολλά, αλλά για να μην σας κουράσω, η ουσία είναι ότι καθορίζουμε αυτές τις χρήσεις και έχουμε πάει σε μια λεπτομέρεια αρκετή, όχι όμως το να φτάσουμε με συντεταγμένους τοπογράφους, γιατί αυτό είναι μια δουλειά που απαιτεί άλλα πράγματα και πρέπει να προκύψει από άλλη δουλειά. Αυτή η πρόταση μας λοιπόν κατατέθηκε, έτσι είναι επίσημη, έχει πάει παντού. Πάμε στη Δημοτική Ενότητα Μίκρας, επίσημη πρόταση επίσης που θα κατατεθεί αύριο. Η Δημοτική Ενότητα Μίκρας είναι επίσης μια πολύ ταλαιπωρημένη δημοτική ενότητα. Και γιατί είναι πάρα πολύ ταλαιπωρημένη, γιατί σε αντίθεση με τα βασιλικά που δεν γνώρισαν καμιά ανάπτυξη, αυτοί πέρασαν και μια περίοδο ανάπτυξη που εκεί πέρα πήγαν να κάνουν μια τεράστια επέκταση σχεδίου. Τότε ο κόσμος, όλοι μας βλέπαμε λίγο διαφορετικά τα πράγματα, αλλά νομίζω πλανήθηκε και από διάφορες μεγάλες μεγαλόσχημες τοποθετήσεις τοπικών αρχόντων αλλά και πολιτικών. Λέγανε ότι θα κάνουμε την περιοχή πολύ, θα είναι η Κηφισιά της περιοχής, θα είναι σπίτια πολυτελείας με σε πολύ μεγάλα οικόπεδα κτλ. Φτάσαν λοιπόν να πολεοδομήσουν περίπου 8 φορές τον υφιστάμενο οικισμό και να δώσουν ένα συντελεστή 0,2. Και πάγωσε αυτό το πράγμα. Φυσικά δεν έγινε. Και σε όλα αυτά τους επιβλήθηκε και μια ΖΟΕ η οποία απαγόρευσε όλες τις άλλες χρήσεις ήπια μεταποιητικές, εμπορικές και εμπορικά οι άνθρωποι παγώσανε πάρα πολύ. Ήρθε η οικονομική κρίση και όλα αυτά συντέλεσαν στο να έχουμε τεράστια προβλήματα. Η πρότασή μας λοιπόν για την Δημοτική Ενότητα Μίκρας έχει το χαρακτηριστικό του να προστατευτεί ένα κομμάτι γης αγροτικής που υπάρχει ακόμα, αλλά προσπαθεί περισσότερο να οργανώσει την υφιστάμενη κατάσταση. Προβλέπει λοιπόν μεγαλύτερες επεκτάσεις από ό,τι πολύ μεγαλύτερες από αυτές που προτείνει ο μελετητής και
περιοχές τις οποίες ο μελετητής έχει κάνει μια χρήση ο μελετητής για να καλύψει όλες τις εκτός σχεδίου περιοχές που έχουν δομηθεί και τις λέει περιαστικές ζώνες. Τι δηλαδή, αυτό είναι μια αυθαίρετη προγραμματική, έτσι τους λέει: κάντε σπίτια, κάντε μαγαζιά, κάντε τις βασικές χρήσεις που έχει ένας οικισμός. Αλλά δεν θα έχετε τα δίκτυα, έτσι. Δεν θα έχετε τη ρημοτομία, δεν θα έχετε τα πεζοδρόμια. Αυτό είναι αυτή η περιαστική ζώνη. Εμάς δεν μας φαίνεται αυτό λογικό. Δεν θεωρούμε ότι μια κοινωνία πρέπει να δομείται έτσι άναρχα και όπως βολεύει τον καθένα και απλά να δούμε των υστέρων. Επιλέγουμε λοιπόν να προχωρήσουμε σε μεγαλύτερες πολεοδομήσεις, πολύ μεγαλύτερες από αυτές που προτείνει ο μελετής. Δεν φτάνουμε βέβαια στο 8 φορές που κάνουμε αρχικά στην πρότασή τους, αλλά συμπεριλαμβάνουμε μια πολύ μεγάλη έκταση. Χρησιμοποιούμε κι εμείς αυτό που μας πρόσφερε βέβαια τις περιαστικές ζώνες για τις υπόλοιπες περιοχές, γιατί κατά μία έννοια προστατεύει τις υφιστάμενες κατοικίες και εν τέλει, εντάξει, αυτό που προτείνουμε και το προτείνει βέβαια και ο μελετής, αυτό δεν είναι μια δυνατότητα. Καταργούμε εντελώς αυτή τη ζωή που υπήρχε που απαγόρευε όλες τις ενδιάμεσες χρήσεις. Δημιουργούμε στις περιοχές που είναι προς την Περαία και προς το αεροδρόμιο μεγαλύτερες περιοχές με χρήσεις περισσότερο αστικές και ελαφρά με μεταποιητικές. Κάνουμε πάλι άλλη μια αξιονική χρήση στην Μουδανίων από την Καρδία μέχρι το Λάκκωμα, που επιτρέπουμε και εκεί πέρα χρήση αστικού χαρακτήρα, κυρίως γιατί υπάρχουν υφιστάμενες δραστηριότητες. Διατηρούμε μια ζώνη ΒΙΠΑ που είναι οριακά με το Λάκκωμα, γιατί είναι μια ενοποιημένη αυτή η ΒΙΠΑ και το κομμάτι το δικό μας το κρατάμε και το μεγαλώνουμε λίγο. Και κρατάμε δύο κομμάτια αγροτικής γης. Το ένα είναι, ας πούμε, στα νότια των οικισμών Τριλόφου Πλαγιάριου και το άλλο κομμάτι είναι στα βόρεια από το Σκολάρι που ενώνεται και με τον Άγιο Αντώνιο, είναι ένα αγρότη. Προσπαθούμε να οργανώσουμε τους οικισμούς με στόχο, ας πούμε, αυτοί οι οικισμοί οι οποίοι, όπως με Τρίλοφος, Πλαγιάρι, Καρδία, να έχουν μια σχετική επικοινωνία και κατά μία έννοια να ενοποιηθούν, να δημιουργηθεί ένα δίκτυο περιφερειακών οδών που θα εξυπηρετήσει τον κόσμο και δεν θα τον διοχετεύσει μέσα από τους οικισμούς, και καθορίζουμε οργανωμένες ζώνες ανάπτυξης των υπόλοιπων δραστηριοτήτων. Τώρα, γιατί ο χρόνος πιέζει, θα πω δύο λόγια για τη Θέρμη. Η Θέρμη δεν έχει σοβαρά προβλήματα, είναι η μόνη δημοτική ενότητα με σοβαρό και οργανωμένο σχέδιο. Η πρόταση της Δημοτικής Αρχής και η πρόταση του μελετή είναι Θέρμη Τριάδη, παρότι ο αλγόριθμος το βγάζει να μην γίνει επέκταση. Είμαστε πολύ επιστημονικά σωστοί, έτσι. Απορώ πώς βγάζουν αυτούς τους νόμους πάντως. Ο νόμος που λέει ότι εδώ πρέπει να κάνουμε επέκταση, όλοι οι υπόλοιποι αποφασίζουν ότι δεν θα κάνουμε επέκταση. Έχουμε μια ματιά που διαφωνεί λίγο με τον μελετητή στο κομμάτι ότι εμείς επιλέγουμε όλες τις επεκτάσεις μας να είναι από τη μία μεριά του δρόμου και πάνω. Κυρίως αυτό αφορά βέβαια τον ηθισμό των Ταγαράδων, είδατε στο είναι εξαιρετική περίπτωση, θα αναφερθώ των Ταγαράδων και της Αγίας Παρασκευής, η Παρασκευή είναι βασιλικά, και στους δύο οικισμούς αυτούς επιλέγουμε η επέκταση να γίνεται προς τα πάνω εννοώ δηλαδή προς τα ορεινά λίγο, και σχεδόν καθόλου από τη μεριά του κάμπου, και για να προστατεύσουμε τη γη, αλλά και για να μην διασχίζει ένας επαρχιακός δρόμος στο οικισμό που είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, πάρα πολύ κακό. Τώρα οι μελετητές λένε αυτό είναι κακό γιατί τα ρέματα από πάνω, να θωρακίσουμε λίγο τους οικισμούς. Υπάρχει και επιστημονική γνώση, υπάρχει και δυνατότητα, δεν λέμε να γίνει μια απλή οριοθέτηση, να γίνει ένας καθορισμός και μια διευθέτηση των ρεμάτων με ασφαλή τρόπο και οι οικισμοί να αναπτύσσουν έτσι. Δηλαδή, ποιος θα ρωτούσαμε αν έχουμε αυτό εδώ πέρα τη λεκάνη απορροής, πού θες να χτίσεις οικισμούς και τι θα χρησιμοποιήσεις, τι θα σου λέγε χτίσεις τον κάμπο και καλλιέργησης τους λόφους. Προφανές, δηλαδή, ας κάνουμε και κάτι παραπάνω, να γίνουν οικισμοί λίγο στις πλαγιές και να παραμείνει ο κάμπος. Άρα λοιπόν, σε σχέση με τον μελετή, στους οικισμούς αυτούς επιλέγουμε να αναπτύσσουν προς τα πάνω, και στη Ρεδεστό ισχύει αυτό, παρότι η Ρεδεστός είναι εξαιρετική περίπτωση, γιατί έχουμε εθνική οδό, έτσι. Η περίπτωση είναι τραγική. Έχουμε τώρα οικισμό που περνάει η εθνική οδός από μέσα. Οριακά περνάει και από τα βασιλικά, αλλά εμείς δεν έχουμε και πολλούς κατοίκους από πάνω εκεί. Ενώ εσείς έχετε, είναι κόβει
οικισμό στη μέση. Η πρόταση μελετητή, ακόμα και στο καλό σενάριο, προτείνει η εργασία να αναπτυχθεί και από τις δύο πλευρές. Εμείς προτείνουμε να αναπτυχθεί από την πάνω μεριά κυρίως, και αν βάλουμε και το κάτω κομμάτι που είναι απαραίτητο, οπωσδήποτε να γίνει η παράκαμψή της, η οποία τώρα πια, ενώ εμείς πάντοτε σε παράταξη αυτή την παράκαμψη της Ρεδεστού τη θεωρούσαμε σαν κομμάτι της εξωτερικής περιφερειακής, αυτό το έργο που κάει και το flyover, το οποίο ήταν ένα πολύ σοβαρό έργο, αυτό που θα κατέβαζε όλη την κίνηση από Βόρεια Μακεδονία, από Μακεδονία, από όλα τα μέρη, τέλος πάντων πάνω από τη Θεσσαλονίκη, θα τον περνούσε εξωτερικά, θα τον πήγαινε αεροδρόμιο, θα τον πήγαινε Ανατολική και Βόρεια Χαλκιδική και θα περνούσε έξω από τη Ρεδεστό, θα περνούσε πάνω από τη Φιλοθέη και θα κατέληγε τελικά στον δρόμο της Χαλκιδικής. Αφού κάει και αυτό το έργο, τουλάχιστον το κομμάτι που θα έχει άλλο χαρακτηρισμό τώρα πια δεν θα είναι αυτοκινητόδρομος, δεν θα είναι αυτοκίνητο δρόμος, θα είναι ένας μικρότερο φόρτου δρόμος. Αυτός ο δρόμος που θα έχει κόμβο πάνω το Τριάδι να περάσει κάτω από τη Ρεδεστό και να ενωθεί μετά τα Λουτρά με την καινούργια χάραξη. Αν αυτό είναι σαν προτεραιότητα και γίνει εγκαίρος, ας επεκταθεί ο οικισμός και προς τα κάτω. Αλλά πάντως το σκεπτικό είναι, τουλάχιστον εκεί που δεν μπορούμε να αλλάξουμε τους δρόμους, γιατί τα τοπικά πολυδρομικά πρέπει να ασχολούνται και με τους δρόμους. Δηλαδή, στις προτάσεις που κάνουμε στους άλλους Δήμους, λάβουμε υπόψη και χαράξεις τέτοιου τύπου που πιθανόν να ακυρωθούν, στο πώς θα αναπτύξουμε τους οικισμούς μας. Λοιπόν, εν κατακλείδη, στη Θέρμη, θέλουμε και εκεί όλους τους άλλους οικισμούς να επεκταθούν. Ακόμα δεν έχουμε καταλήξει αν θα πρέπει να γίνει κάτι και μεταξύ Θέρμης και Θηριαδού. Είναι ένα θέμα το οποίο, βέβαια, αν γινόταν κάτι εδώ, πάλι θα τραβούσε τον κόσμο εδώ πέρα και δεν θα έχουμε άλλες περιοχές. Αλλά παρόλα αυτά είναι κρίμα να αφήνεις ανοργάνωτα να προχωράει η δόμηση. Και στην εκτός σχεδίου δόμηση, η μόνη βασική παρέμβαση και στο γενικό πολυοδομικό της Θέρμης που είναι οργανωμένο και σωστό γενικά, είναι ένα κομμάτι της Μουδανίων που εκατέρωθεν είναι γεωργική γη και δεν εξυπηρετεί κανέναν να μπουν χρήσεις παρόμοιες με άλλες περιοχές που είναι αστικών κέντρων και να επιτρέπουν μεταποιητικές και άλλες δραστηριότητες, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες δραστηριότητες στην περιοχή εκεί, οι οποίες κάποιες δεν θα μπορούν να διορθωθούν ή να αλλάξουν χέρια σύντομα. Λοιπόν, να κλείσω με το γεγονός ότι το τοπικό πολεοδομικό είναι ίσως το σημαντικότερο πράγμα με το οποίο έχω ασχοληθεί εγώ όλα τα χρόνια που ασχολούμαι με τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν έχει δοθεί η σημασία που πρέπει καθόλου από την διοίκηση. Δεν έχει επικοινωνηθεί σωστά με τον κόσμο. Στα τοπικά συμβούλια οι μόνες κουβέντες που γίνανε ήταν για ποια οικόπεδα θα γίνουν, για ποια χωράκια θα γίνουν οικόπεδα. Και πρέπει να συμβάλλουμε όλοι. Εγώ θα έλεγα φυσικά βάσει τη δική μας πρόταση, αλλά και αν έχετε άλλες προτάσεις που μπορούν να μας βοηθήσουν, στο να καταθέσουμε μια σοβαρή πρόταση, γιατί αυτό θα καθορίσει τον τρόπο με τον οποίο αναπτύσσεται η περιοχή μας για τις επόμενες δεκαετίες. Ευχαριστώ πολύ.